Χαίρετε! Το OMA365 βρέθηκε σήμερα παρέα με την ομάδα Πολύχρωμη Σπήρα για να κάνουμε αποκριάτικο face painting σε παιδιά. Για τα κοριτσάκια θα κάνουμε μία χαριτωμένη πεταλούδα. Θα ξεκινήσουμε με το μεγάλο φτερό. Κλείς τα μάτια. Ξεκινάμε τα μποναριστά να κάνουμε το πάνω μεγάλο φτερό της πεταλούδας. Περίπου τριγωνικό. Το κάτω φτερό θα είναι λίγο πιο μικρό. Έτσι. Και κάνουμε το ίδιο και από την άλλη τη μεριά. Μπορούμε, αν θέλουμε, να βάλουμε δύο χρώματα στην άκρη του φτερού. Να τα αναμίξουμε μεταξύ τους, να μην φαίνεται η ένωση. Και τώρα θα ξεκινήσουμε να σχεδιάζουμε τις γραμμές στα φτερά της πεταλούδας. Η άκρη του φτερού. Μπορούμε να παίξουμε με ό,τι σχέδια θέλουμε στο φτερό της πεταλούδας, αρκεί να είναι ξεκάθαρα. Προσπαθούμε να κάνουμε το ίδιο ακριβώς σχέδιο και από την απέναντι μεριά. Για το σώμα της πεταλούδας, το κεφάλι της ένα κυκλάκι στρογγυλό. Και είναι έτοιμη. Χρυσό σκονί όπου θέλουμε και αν. Και μπορούμε να τελειώσουμε με λίγο χρώμα στα χείλη. Έτοιμη. Το αποτέλεσμα, μια υπέροχη πεταλούδα. Καλή επιτυχία!